Για να μου δείξεις ότι είσαι πιο γρήγορος από μένα, να σου θυμίσω όμως τι έλεγε, ότι κάποτε στο τρέξιμο σε νίκησε μία χελώνα. Τα νίκησε χελώνα, τα νίκησε χελώνα. Και μόνο επειδή κοιμήθηκα λίγο, εντάξει. Άντε, άσε τις ανοησίες και πάμε να φύγουμε. Εντάξει μωρέ, πιο γρήγορος από μένα μπορεί να είσαι, αλλά εγώ είμαι πιο έξυπνος. Δώσ' μου το καπέλο μου, σου λέω. Τι τρέχεις μωρέ τόση ώρα σαν τον παραβό, τι προσπαθείς να μου δείξεις. Δεν τρέχω για να σου δείξω κάτι. Τρέχω γιατί κινδυνεύουμε. Γι' αυτό δώσε μου το καπέλο μου και πάμε να φύγουμε, σου λέω. Δεν σου δίνω το καπέλο αν δεν μου πεις γιατί κινδυνεύουμε. Θα σου το εξηγήσω μετά. Πρέπει να φύγουμε από εδώ γρήγορα, γιατί δεν καταλαβαίνεις. Δώσ' το μου. Είναι δικό μου. Άντε. Εγώ που λες δεν βλέπω τίποτε επικίνδυνο εδώ πέρα. Όχι, όχι. Κρύο δεν μας κυνηγάει, μπόρα δεν έρχεται. Παγίδα δεν υπάρχει εδώ πέρα, όλα καλά. Τι όλα καλά βρε, και θηρίο, και μπόγα, και παγίδα, όλα αυτά μαζί είναι εδώ. Μα δεν βλέπεις. Εγώ παιδιά δεν βλέπω τίποτα. Μήπως εσύ Αγιέ βλέπεις Εφιάλτε. Κοίτα που μπροστά σου. μπροστά μου, μας θέλω όλα. Πού κοιτάς εκεί βρεζόν. Εκεί. Εκεί, τι είναι τούτο. Βρε, είναι ο κύριος Κακά. Κανόνης. Δεν μπορώ να το πω. Άσε καλό σου. Και με έσκασε μωρέ τόση ώρα. Γι' αυτό κάνεις έτσι. Τι λίγο είναι. Αφού ο πόλεμος έχει τελειώσει πολλά χρόνια τώρα. Παιδιά, πάει καιρός που έχουμε ειρήνη. Τι πρέπει να κάνει βρε πια ένα κανόνι, εδώ βλέπεις το σύνος. Συνδυασμένο, παρατημένο.
σαν καμένο τηγάνι έχει καταντήσει, που έχει τηγανίσει 15 πατατούλες. Και άμα μείνουμε λίγο παραπάνω εδώ πέρα, φίλε μου, 16 με μένα, 17 με σένα τις βλέπω τις πατατούλες. Το ήξερα, βρε παιδιά, ότι οι λαγοί είναι φοβητσιάιδες, αλλά εσύ το παράκαλες, μωρέ. Καλέ, τούτο εδώ το πράγμα είναι τώρα πια τόσο άχρηστο, όσο μια οδοντόβουρτσα για ένα παπούτσι. Όσο άχρηστο είναι ένα παπούτσι για ένα φίλι. Όσο άχρηστο είναι... Ένα καπέλο σε κάποιον που δεν έχει το κεφάλι του, Και επειδή εγώ το θέλω το κεφαλάκι μου, πιο πολύ από το καπελάκι μου, κάνω. Την κοπανάω και φεύγω. Βγάζει τα πέρα μόνος σου. Ζαμαντζού. Σε εγώ κέφαλο. Πάει, κύριε Λαγουδάκη. Φοβητσιάικο μωράκι. Το φοβητσιάικο το λαγό βρε πότε να ψω πιο κανόνι. Τα φοβητσιάικο. Τι ήταν αυτό? Μανούλα μου, είναι ζωντανό! Βοήθεια! Θα σου εξήγησε πρωί-πρωί. Μεσημέρι είναι. Ποιος μίλησε? Εμφανίσου τώρα αμέσως. Τίποτα καλέ κύριε, ένα απλό καπελάκι εδώ πέρα. Μην δίνετε σημασία. Ένα απλό καπελάκι που μιλάει. Για έλα πιο κοντά κύριε καπελάκι να σε δω. Εδώ καλά είναι, πώς σας φέρουμε? Εσύ, έλα λιγάκι πιο κοντά που σου λέω. Τι λέτε να μου κάνει ρε παιδιά. Εδώ καλώς είναι, έχω φωτοαγένεια. Άσε τα αστιάκια βρε. Ένα μυστικό θα σου πω, μη φοβάσαι σου λέω. Βρε, τι έχουμε εδώ πέρα? Τίποτα δεν έχουμε καλέ κύριε. Μια σάπια εμπειρίζα πεζατούλα πιάξει. Αχ, να χαρείς. Μη με τηγανίσεις. Θα σε τηγανίσω. Γιατί με πέρασες βρε πυρπίλικη. Τι πράγμα με είπε? Κοίτα τώρα που κατάτησα να με περνάνε για τηγάνι. Εμένα το φόβο και τον τρόμο του πολέμου. Δες πως με έκανε αυτή η ειρήνη, σκουριασμένο, άχρηστο. Γεια σου. Τώρα τα λες καλά. Έτσι τα έλεγα κι εγώ στο φίλο μου το λαγό. Ότι είσαι άχρηστο. Πως τολμάς? Δεν είπες σε μένα άχρηστο? Όχι, δεν είπα τέτοιο πράγμα. Είπα να δεις, είπα άφιστο. Αχαχάεις κύριε κανόνι, μη μου κάνεις κακό. Το ξέρεις ρε ότι έχω ακόμα μπαρούτι εδώ μέσα και ότι μπορώ να πετάξω φωτιά και να σε κάψω. Να την τηγανιτή πατατούλα, δεν τη γλιτώνω εγώ σήμερα, μου τα λέει ο λαγός. Άσε τώρα αυτό το λαγό και κάνε ό,τι θα σου πω εγώ. Μάλιστα, διατάξτε εκεί στα τηλιά μου. Ό,τι και να πείτε εσείς, εγώ αμέσως τις υπηρεσίες σας. Πιστός σας υπηρέτης και ταπεινός σας δούλος. Θέλετε κανένα καφεδάκι? Πώς το πίνετε καλέ? Θέλετε να πάω στο κοντέτσι να μαζέψω φρέσκα μπουλάκια από τις κοφούλες, να σας φτιάξω ομελετίτσα να πάτε πρωινόλι. Ό,τι και να πείτε στις διαταγές σας. Χαιρετισμός στη σημαία. Άκουσε να δεις ποτικό μικρούλι. Επειδή τόσο καιρό εκεί μέσα έχω πιαστεί. Θα χρειαστώ να έτσι λιγάκι, πώς το λένε μωρέ, μασάζ. Τι θέλει αυτός? Μασάζ, θα ανέβει στην πλάτη, απλό είναι. Και με τα μικρούτσικα τα χεράκια σου θα μου κάνεις έτσι μαλάξεις να ξεμουδιάσω. Μάλιστα κύριε, αντισυνταματάχα μου. Άιντε, κάνε πιο γρήγορα, να μπει σε κανονίσω. Δηλαδή, όταν λέτε μασάζ, επειδή εγώ τέτοιο πράγμα δεν έχω ξανακάνει. Εννοείται, αν κατάλαβα καλά, ας πούμε κάτι τέτοιο, ας πούμε. Ωραία. Και λίγο πιο δεξιά τώρα παρακαλώ. Μάλιστα, δεξιά, δηλαδή,
Εκεί είναι αριστερά. Δεξιά σου είπα. Συγγνώμη. Εδώ δηλαδή. Ωραία. Και λίγο πιο κάτω στην πλάτη έχω κάτι φωναλάκια, πίεσέ με για να φύγουν. Δηλαδή εδώ, Καμιλά, να πιέσω καλά, να σπάσει το... Πιο σιγά βρε! Να μου σπάσεις κανένα σπόνδυλα, πιο σιγά! Τι είναι αυτό! Τι είναι αυτό! Να το μας. Έχετε βροχή. Και δεν σε θέλω καθόλου εσένα πάλια βροχή. Με σκουριάζεις, με λασπώνεις, πειράζεις και τα κοκαλάκια μου. Άντε τώρα να πάω να κρυφτώ στην μπούκα μου. Τι πάθα. Ωραία. Πάει μέσα. Ευκαιρία να αρπάξω πίσω το καπελάκι. Κάπου εκεί πίσω να το έχει κρύψει. Μην μας ακούσει. Να το βλέπω εδώ πίσω είναι. Αυτό εδώ θα το κρατήσω εγώ. Θα το κάνω το καπελάκι μου ομπρέλα. Ομπρέλα λέει. Γιατί όμορφα που μυρίζει το χώμα μετά τη βροχή. Νιώθω τόσο δροσερή και ευτυχισμένη. Το όνειρό μου να φυτρώσω σε ένα λιβάδι σαν αυτό, επιτέλους έγινε πραγματικότητα. Ωραία. Κάπως περίεργα όμως μου μοιάζουν εδώ τα πράγματα. Σαν πολύ ερημιά να έχει, σαν να είμαι εντελώς μόνη μου, δεν ξέρω. Εγώ μια άλλη εικόνα είχα για τα λιβάδια. Η γιαγιά μου, όταν μου αφηγούταν τα αγαπημένα μου παραμύθια, μου μιλούσε για καταπράσινα λιβάδια γεμάτα από κόσμο και ζωή. Αλλά εγώ εδώ βλέπω ένα τίποτα. Κάτι σκουριασμένο είναι εκεί. Και ένα καπέλο. Ωραίο. Η αλήθεια βέβαια είναι ότι εγώ σαν λουλούδι που είμαι δεν το χρειάζομαι το καπέλο, γιατί λατρεύω να με βλέπει ο ήλιος. Θα μπορούσα βέβαια να το φοράω σε κανένα πάρτι, έτσι για τσαχπινιά. Σε κάτω το καπέλο μου. Σου το πω εσύ. Ποιος είσαι εσύ, από πού ξετρύπωσες? Εσύ ποια είσαι? Και εσύ πώς ξεφύτρωσες εδώ πέρα? Εγώ είμαι μια Μαργαρίτα. Τι είσαι λέει? Μια Μαργαρίτα. Τι πράγμα? Τι να πω, ένα αγριολούλουδο. Τα αγριόχορτα μας λοιπόν. Κατάλαβα. Μάλλον δεν έχει γνωρίσει ποτέ του λουλούδι ο κύριος. Ας πούμε τότε ότι είναι η ευκαιρία της ζωής σου να γνωρίσεις ένα λουλούδι σαν και εμένα από κοντά που θα στολίσει τη μοναξιά σου και θα κάνει έτσι την καθημερινότητά σου την Σταμάτα τις πλιαρίες να χαρείς και μην ασχολείσαι εσύ με τη ζωή μου, Φαΐντε. Μια χαρά είμαι. Δεν θέλω ούτε λουλούδια ούτε στολίδια. Ξέρεις ρε ποιος είμαι εγώ? Όχι, αλλά θα ήθελα πάρα πολύ να γνωριστούμε. Εμένα με λένε Μαργαρίτα Μαργαρό. Χαίρομαι πολύ. Εσάς? Εμάς μας λένε κανόνι, αλλά δεν χαρήκαμε καθόλου. Λοιπόν, και το καλό που σου θέλω τα μαζεύεις σιγά σιγά και φεύγεις από εδώ πέρα. Από τότε που τέλειωσε ο πόλεμος, ζω μόνος μου και θέλω την ησυχία μου. Ποιος λέει τελείωσε? Άστα, ο πόλεμος έχει τελειώσει τώρα πια και δεν ξέρω κι εγώ τι θα κάνω.
Μη μου πεις, Τι? δεν έχεις εσύ ακουστά τον πόλεμο? Δεν έτυχε, πειράζει. Αχ, άνισε, ωραίο πράγμα. Αλήθεια? Ναι, για αρχή θα ακούσεις ένα μπουμ και μετά θα ακούσεις ένα μπαμ και μετά θα δεις καπνούς, αίματα, φαγάδι, κλάματα, χαλάσματα, πόνο, πανικό και οδυρμό. Συνεχίζεις. Αυτός ο πόλεμος που λες μοιάζει να είναι κάτι πολύ φρικτό. Ναι. Ευτυχώς που τελείωσε. Φρικτό για εσένα, που είσαι μικρό και ανώριμο. Για μένα όμως, ήταν η ζωή μου. Χαιρετισμό στα όλα. Έκαιγα ότι έβρισκα μπροστά μου. Σκορπούσα πανικό. Έσφαιρνα τον πόνο και τον δρόμο. Κάθε μου κανονιά και ένα παράσημο στον νόμο μου. Έπρεπε να με γνωρίσεις τότε στις δόξες μου. Αλλά ήρθε μετά αυτή η, πώς τη λένε, η ψευτοειρήνη σας και με παράτησαν εμένα εδώ πέρα να σκουριάζω εγκαταλελειμμένο. Λυπάμαι. Αλλά απ' την άλλη είσαι τυχερός που φύτρωσα δίπλα σου. Ορίστε. Ναι, γιατί πλέον θα έχει συντροφιά. Το θα βάλεις. Εμένα. Ξέρω πολύ ωραία παραμύθια να σου λέω, τραγούδια. Ξέχνα Μπορεί να σκούριασα λιγάκι, μπορεί να με πήρανε τα χρόνια, αλλά δεν θα κανονίσω γλάστρα μιας μαργαρίτας τώρα. Λοιπόν, με κούρασες ήδη. Αυτή τη στιγμή τα μαζεύεις και φεύγεις. Ξύλο εδώ. Τι λες καλέ, αυτό δεν γίνεται. Γιατί? Γιατί η βροχή έφερε το φώνα και εγώ φύτρωσα εδώ. Τι θέλεις να κάνω δηλαδή, να σκάψω, να ξεφυτρωθώ. Ξεφυτρώσου, δεν με ενδιαφέρει. Ξέρεις τι σκέφτομαι όμως. Αφού αυτός ο πόλεμος τελείωσε, δεν θα ήταν καλύτερο και εσύ να προσαρμοστείς στην ειρήνη. Δεν υπάρχει περίπτωση. Έλα, άκου να δεις τι θα κάνεις. Θα τραγουδάω. Δεν μ' αρέσει να Θα βγάλω. γελάω. Δεν ξέρω να γελάω. Θα χορεύω. Δεν ξέρω να χορεύω. Θα λαμανέτω. Δεν μ' αρέσει να νύχω. Αυτό με το τότο Α, που κερδίτσα. Μου πήρε στα αυτιά με τον μπουρουμπουρου. Σιρι! Ο πόλεμος θα ξανάρθει σύντομα και εμένα που με βλέπεις θα ξαναπάρω την παλιά μου δόξα. Λοιπόν, λουλουδάκι, επειδή το έχουμε κουράσει το πράγμα. Αν αύριο το πρωί σε βρω σε τούτο εδώ το λιβάδι, ξέρεις τι θα γίνει? Θα πετάξω φωτιά από εκεί μέσα που βλέπεις και θα σε κάψω. Εξηγηθήκαμε. Το καπέλο αυτό να μην το ξαναδείξει κανένας. Κατάσχεται. Μορφή τούθος. Αφού, όχι, δεν ξεκίνησε καλά η ζωή μου. Εγώ τόσα παραμύθια έχω ακούσει για όμορφα λιβάδια και γενναίους ευγενικούς πρίγκιπες. Και εγώ βρήκα εδώ ένα φώνακλα που απειλεί να με κάψει. Ακόμα δεν φύτρωσα καλά. Τι άτυχη που είμαι. What? Χαμηλάκι μας. Τώρα όμως είναι η ώρα να το πάρω πίσω. Τσικιμάτο. Διnosaurio καμαθήρα. Γεια σου. Αχού, ένα λελούδι. Αληθινό είσαι. Σιγά καθόλου θα με ξεπεταλιάσει. Αληθινό είναι. Πού είσαι εδώ. Ήσουνα πριν από λίγο. Δεν ήσουνα. Ή ήσουνα κι εγώ σε είδα. Όχι, δεν ήμουν. Καλά το είπα. Φύτρωσα εδώ μετά την βροχή, ναι. Τόσο μεγάλο λιβάδι, βρε. Δίπλα σε αυτό το πράγμα βρήκες να φυτρώσεις. Τι να σου λέω, ήμουν άτυχη. Γιατί αυτός εκεί ο κανόνης δεν είναι και ο καλύτερος γείτονας. Απείλησε να με κάψει αν δεν έχω φύγει, λέει, ως αύριο το πρωί. Ναι, λες κι εγώ έχω πόδια να πάω που θέλω. Όπως εσύ, ας πούμε. Πάω όπου θέλω, με τα ποδαράκια, τα βόρδα. Κάτι ποδαράκια μου τα πάω. Δεν μου είπες, πώς σε λένε. Εμένα που λες, στην πιάτσα Ναι. με φωνάζουνε Γκούλι! Ω, χαίρομαι πολύ. Γκούλι. Όχι μου! Γκου! Γκούλι! Θα παράκουσα.
Χαίρομαι πολύ. Γκουγκουλί. Όχι βρε με δύο γκου, με ένα. Ανορθόγραφη είσαι. Γκουρί! Τέλος πάντων, χαίρομαι πολύ μπουκουτού. Όπως και να σε λένε μπουκουτούκουλούι. Χαίρομαι πολύ. Και εγώ και για Μαργαρίτα, αλλά θα τα πούμε μετά. Τώρα έχω μια δουλίτσα. Εντάξει, γεια σου. Τι? Έτσι. Συγγνώμη το. Μα στάσου λίγο. Πόπο βιασύνη. Δεν θέλω να κάτσω άλλο δίπλα στο τέρας. Γιατί τόσο πολύ τον φοβάσαι. Δηλαδή, εσύ τον φοβάσαι? Λοιπόν, όχι. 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 Δεν θα μας κάνει ό,τι θέλει με τις αγριοφωνάρες του αυτός ο κανόνης. Το λιβάδι δεν είναι δικό του. Ανήκει σε όλους μας. Και επιτέλους, αφού αυτός ο πόλεμος τελείωσε, Περίμενε, θα εσύ έπρεπε... πήρες φορά, περίμενε. Έτσι τα λέγα και εγώ στο φίλο μου το λαγό και του έκανα στην αρχή το μάγκα. Αλλά ένα αστείευεται αυτός. Με τσάκωσε και με έβαλε να του κάνω μασάζ, πιάξε δράμασα και εγώ φεύγω από εδώ μέσα. Γελάει, δεν πιστεύω. Πήγαινα, κατάλαβα. Έγινε αστείο να προσπαθείς να ξεμουδιάζεις ένα τέρας. Ευτυχώς ήρθε η βροχούλα και με άφησε να φύγω. Α, ναι, η βροχή που ήθελε να τον γλίτωσε, κύριε, εμένα με έριξα πάνω του. Κρίμα! Ναι. Πειράζει. Κάτι θα θέλεις να κάνεις εσύ. Λοιπόν, θα τα πούμε άλλη στην πουλα. Τώρα έχω δουλίτσα, είπαμε. Γεια σου! Θα το δω, έτσι κάνω κορίνα στα μαλά. Μα στάσουμε λίγο. Έλα που τον βρήκαμε πρωινιάτικα. Τι θες πάλι? Δεν με εξήγησες. Τι πράγμα? Για αυτό τον φοβάσαι τόσο. Γιατί ξαναγύρισες εδώ, Το βλέπεις αυτό εκεί στο καπέλο. Είναι το φίλο μου το λαγού. Αυτός εδώ που λες, ο βάρβαρος μου, το πήρε με το έτσι τέλο. Εγώ φταίω που έγινε αυτή η ζημιά και πρέπει τώρα με αστραπιαία, δηλαδή κάνανε σύγγραμμα. Να το πάρω πίσω, ναι. Γιατί ο λαγός με έχει περνάει με την κρίνια του. Κατάλαβες πια? Κατάλαβα και έλεγε πως είναι δικό. Ποιος φύγε να αγγίξει το καπέλο μου? Συγγνώμη. Μανούλα μου ξύπνησε. Βοήθεια! Λέει ακόμα τρέχει. Αχ, τελικά όλοι τον φοβούνται. Γι' αυτό υπάρχει γύρω μας αυτή η ερημιά, έτσι εξηγείται. Μα, ίσως τελικά να μην είναι ατυχία το ότι φύτρωσα εδώ. Για κάποιο λόγο φύτρωσα εγώ εδώ. Για να του αποδείξω πως η αγάπη, η ειρήνη και η φιλία είναι που φέρνουν την ευτυχία στον κόσμο. Και όχι ο πόλεμος σου. Κατάλαβες. Κάτι με συστήνει. Καλημέρα, Μαργαρίτα. Σε ποιο κάθεσαι εκεί μία? Καλημέρα, κύριε. Εδώ στο γείτονά μου μιλάω. Συγγνώμη, μιλάς στον κανόνι και πιστεύεις ότι θα σε καταλάβει. Μην το ελπίζεις. Εγώ από εδώ ψηλά αναντεύω όλη τη γη και σε βεβαιώνω. Πιο άγριο πλάσμα από τούτον εδώ δεν έχω μα ξαναδεί. Αχ, δεν έχεις άδικο. Ε, Απείλησε να με κάψει αν δεν έχω φύγει, λέει, ως το πρωί. και θα το κάνει. Ω, το καλύτερο για σένα, Μαργαρίτα, λυπάμαι, θα ήταν να φύγεις. Μα αυτό δεν γίνεται. Πώς να φύγω? Τι να κάνω, να ξεριζωθώ? Κάθεσαι και μου στεναχωριέσαι για κάτι λεπτομέρειες. Εσύ, μπορώ να φωνάξω το φίλο μου τον Αγέρα. Αγέρα! Σιγά. Και να σε πάρει απαλά όμως μαζί με τη ζούλα σου να πάρει να σε φυτέψει κάπου αλλού. Καλό, ωραίο. Καλό. Και ευχαριστώ για την καλή σου Τι πρόθεση. δουλειά μου κάνεις. Όμως, Εσύ μη φοβάσαι. Ο φίλος μου θα είναι ευγενικός μαζί σου. Δεν θα σε αφήσει να μαγευτείς. όχι, δεν φοβάμαι. Δεν πρόκειται δηλαδή γι' αυτό. Τότε τι, άλλον τρόπο να γλιτώσεις από δάφτωνα, εγώ δεν μπορώ να σκεφτώ. Νομίζω ότι δεν θέλω να γλιτώσω. Δεν θέλει, λέει, να γλιτώσει. Μαργαρίτα, έχεις καταλάβει ότι ο ίδιος κάθεσαι και με κοροϊδεύεις, παιδί μου. Όχι, να σου εξηγήσω. Γρήγορα.
τον κύριο Κανάλη τόσα χρόνια όλοι τον φοβούνται. Ναι. Ποιος τον παραμένει έτσι άγριος, επιθετικός σε όλους, Σκέφτεται λοιπόν, πως αν εγώ γίνω φίλη του, ίσως τότε να είμαι ρέψη. Γιατί είμαι σίγουρη ότι νιώθει έτσι δυστυχισμένος τόσα χρόνια χωρίς αγάπη, συντροφιά, μια παρέα. Όλα αυτά που κατεβάζει το αθώο σου μυαλουδάκι καλά ακούγονται, αλλά ένα πράγμα θέλω να μου πεις. Πού θα βρεις το θάρρος να τον αντιμετωπίσεις, Άλλο αυτό. Και να σε κάψει! Να σε κάψει! Είναι αυτά που λες, ούτε που θέλω να σκέφτομαι κάτι τέτοιο. Άκουσε εκεί να με κάψει. Κυρίε! Κυρίε! Έρχεται το σύννεφο. Γεια σου, σύννεφάκι. Αχ, και βρέχει κιόλας. Καλέ, τώρα θυμήθηκα ένα τραγούδι που μου μάθανε η γιαγιά μου. Να δεις πως πήγαινε. Το σύννεφο έφερε βροχή. Κάπως έτσι. Και έχουμε μείνει μοναχοί. Πάμε, παιδιά, βοηθήστε με παλαμάκια. Έγινε η βροχή, χαλάζει. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Έγινε η βροχή, χαλάζει. Δεν πειράζει, δεν με νοιάζει, λαλά. Δεν ξέρετε, μερικοί σας τα μάθετε και γεια σας και σαν. Κάποιος έρχεται. Να, το είδα με την άκρη του ματιού μου, τα ταπέλα μου. Πώς δεν τα πιάσαν τώρα, τρέμουν τα πόδια μου. Γεια σου, λέγε. Αμάν με κοψοχώνασες. Είναι λουλούδι. Μα, πώς βρέθηκες εσύ εδώ, Δεν είδες γύρω όσο που βρήκες να φυτρώσεις. Άσε, μεγάλη ιστορία. Ήρθες μήπως να πάρεις το καπέλο σου. Oui, εσύ δηλαδή που το ξέρεις. Ήρθε το ποντικός πριν από λίγο και μου είπε τι πάθατε. Προσπάθησε και εκείνος να το πιάσει, αλλά την τελευταία στιγμή βγήκε ο κανόνης και τον τρόμαξε και ο ποντικός το βάλει στα πόδια. Ναι, το βλέπεις. Εγώ δεν πρόκειται να πλησιάσω. Έχω φέρει αυτό εδώ το καλάμι, να το ξαδέψω από μακριά, στα σίγουρα. Κάνε στην άκρη και κοίτα να μαθαίνεις, λουλουδάκι. Εϊό! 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 Στάσου! Στάσου, γιατί δεν μας βλέπω καλά. Μήπως λέω θέλεις να έρθεις εδώ πιο κοντά κι εγώ να σου το δώσω. Βέβαια ο κανόνης μου το είπε ξεκάθαρα. Να μην πειράξει κανείς τον καπέλα. Εγώ όμως δεν είμαι καμία φοβητσιάρα. Ναι, τι είναι αυτά που λες. Ζαμέ. Αν θέλεις όμως να με βοηθήσεις, μπορείς να πάρεις το καπέλο και να το βάλεις στο καλάμι και εγώ να το τραβήξω. Κατάλαβες, εγώ θα το κάνω. Παιδιά, εσείς θα με βοηθήσετε να με εμψυχώσετε λίγο. Ωραία. Θέλω να μετρήσετε μαζί μου για στο 3. Πάμε. Με το 1, με το 2, με το 3. Δεν μετράει, αυτό ήταν δοκιμαστικό. Πάμε ξανά. Με το 1, 2, 3. Δεν ξέρω γιατί με ντεφόρμε. Πάμε ακόμα μια φορά. Με το 1. Η φασαρία είναι αυτή εκεί έξω, ποιος κάνει μαθηματικά. Πάει κι αυτός. Έγινε λαγός. Όπου η κατάσταση είναι πιο σοβαρή από όσο νόμιζα. Αυτός δεν καταλαβαίνει με τίποτα. Κάτι πρέπει να γίνει. Να πάρει ένα μάθημα, να καταλάβει, να... Τι? Σκέψου, βρε Μαργαρή. Πάνω στη ώρα. Να με πάλι. Τι έγινε, τι έχασα όσο έπαιρνα το διάλειμμα μου. Κοίτα σου λέω. Τι πράγμα. Εδώ πριν με το λαγό, ψαρεύαμε καπέλα. Καπέλα λέγα, τα ψαρεύαμε. Ευτυχώς. Δεν το πιστεύω. Μια χαρά περνάς, λοιπόν, εδώ θα κάτσεις να πας το πολύ να σε κάψει. Δεν πειράζει. Όχι. Κάτι πρέπει να γίνει με αυτό το κανόνι. Σοβαρά, Δεν μπορούμε σοβαρά. να το αφήσουμε έτσι. Βρε Μαργαρίτα, ξανασκέφτου την πρότασή μου.
να σε πάει ο αγέρας αλλού. Σώσε τον εαυτό σου, παιδί μου, κινδυνεύεις άμεσα, τι κάνεις? Όχι. Όχι, κύριε. Όχι, είδα πριν τον ποτικό και τον λαγό πόσο φοβισμένοι ήταν και αποφάσισα. Τι? Δεν θέλω να φυτρώσω αλλού. Μπλέξα. Εδώ ριζούσα, εδώ και θα παραμείνω. Δεν θα ξεριζωθώ εγώ, επειδή αυτός ο κανόνης είναι ξεροκέφαλος. Έχεις πάρει χαμπάρι ότι είσαι ένα τόσο δαλουλουδάκι. Με αυτό το τέρας πώς θα τα βάλεις, μου λες? Και τα ψαράκια δεν φοβήθηκαν τον ψαροτρομάρα και τον νίκησα. Ο ψαροτρομάρας όμως, εδώ, Μαρίτα, εδώ. Ο ψαροτρομάρας που σου λέγανε όμως είναι παραμύθι, γιατί λέει τη λέξη παραμύθι. Μα τα παραμύθια μας λένε την αλήθεια. Εντάξει, ίσως τη λένε με πιο ωραίο τρόπο. Τι να σου πω, αρχηγό παιδάκι μου, ομολογώ, αν και σοφός, δεν τα ξέρω κιόλα. Επειδή όμως πέφτει σιγά σιγά το βράδυ, θα μου επιτρέψεις να πάω να ξεκουραστώ, Εσύ μη φοβηθείς? Όχι. Θα στείλω τον φίλο μου τον φεγγάρι να σου κάνει συντροφιά στην πρώτη νύχτα στο λιβάδι. Σύμφωνοι? Σύμφωνοι. Καλό βράδυ, Μαργαρίτα. Ευχαριστώ. Θα ξαπλώσω λιγάκι για να ξαποστάσω. Ίσως μου έρθει και καμία ιδέα. Μια Μαργαρίτα, δίπλα στον κύριο Κανόνη. Καθόλου σοφό, καθόλου έξυπνο. Καλησπέρα κύριε Κουκουβάγια. Το ξέρω, δεν είναι ότι καλύτερο για ένα λουλούδι. Ο Κανόνης! Τόσα χρόνια και αυτός δεν καταλαβαίνει ότι ο πόλεμος τελείωσε. Δεν και καλά να δείχνει αιμοβόρος. Μα κύριε Κουκουβάγια, ξέρεις τι σκεφτόμουν. Αν κανείς ποτέ δεν τον αγάπησε, πώς θέλουμε όλοι να γίνει καλός? Πώς να καταλάβει τι σημαίνει η αξία της ειρήνης και της φιλίας? Εσύ σοφά μιλάς, Λουδάκη. Όμως, ποιος θα τολμήσει να τον πλησιάσει έτσι όπως συμπεριφέρεται? Εσείς πώς και πλησιάζετε? Δεν τον φοβάστε? Δεν με αισθάνομαι γενναία. Του γνωρίζω όμως ότι κάθε βράδυ κοιμάται του καλού καιρού και έτσι θα δεις διάφορα ζωάκια να τριγυρνάνε ενόχλητα. Δεν ξέρω, εγώ σκέφτομαι να τολμήσω να του μιλήσω. Να του δείξω την αγάπη και τη φιλία μου, μπας και... Μαργαρίτα, δεν θυμάσαι. Μπορεί να σου κάνει κακό. Ναι, το ξέρω. Μου το είπε δηλαδή κιόλας, δεν παρέλειψε, αλλά... Εσύ είσαι γενναία. Έβγε. Γιατί οι γενναίοι παιδιά δεν είναι αυτοί που δεν νομούνται. Είναι εκείνοι που παρά τον φόβο τους τολμούν. Και να σου πω και ένα μυστικό. Κατά βάθος, ο Κανόνης είναι μεγάλος φοβετσιάρης. Φοβετσιάρη, ο Κανόνης. Τι, επειδή βάζει τις γκαρίδες και απειλεί, εσύ, από φόβο το κάνει. Ναι, αλλά τι φοβάται? Την ειρήνη φοβάται. Είναι καινούργιο πράγμα γι' αυτό. Και δυσκολεύεται να αλλάξει αυτό που ξέρει από τον πόλεμο. Τρέμει από το φόβο του, μήπως γίνει κάποιος άλλος. Κατάλαβες τώρα? Αυτό που είπες, κυρία Κουκουβάγια, με γέμισε με πολύ θάρρος,
Εγώ θα τον βοηθήσω και θα προσαρμοστεί στην ειρήνη. Θέλει, δεν θέλει. Μακάρι να τα καταφέρεις, Μαργαρίτα. Εγώ δυστυχώς όμως, παιδί μου, Τι. δεν θα είμαι εδώ αύριο το πρωί για να δω τι θα γίνει. Γιατί. Γιατί με νυχτοπούλη σου την έσκασα. Θα μάθω όμως τα νέα αύριο το βράδυ. Καλή τύχη, Μαργαρίτα. Ευχαριστώ, ευχαριστώ πολύ. Αχ, πω. Τι θα κάνετε, ρε παιδιά. Είμαι σε πολύ μεγάλο δίλημμα. Εσείς τι λέτε, να μείνω ή να φύγω. Να φύγω, και άμα με πούνε δειλή, κάποιος άλλος έχει να μου πει κάτι. Να μείνω. Γεια σου, φεγγαράκι. Γεια σου, Μαργαρίτα. Όμορφο μικρό μου λουλουδάκι. Η κουκουβάκια, μόλις μου τα είπε όλα, δεν κρατήθηκε. Άστα. Εσύ φεγγάρι μου, τι λες να κάνω. Ω! Για δεν λένε. Κανένας δεν μπορεί να αποφασίσει για σένα. Εσύ γνωρίζεις τις δυνάμεις σου. Εδώ βαθιά ξέρεις και το σωστό για τον εαυτό σου. Πες μου εμένα, ναι. Εσένα, ναι. Τι σου ταιριάζει. Να παλέψεις με θάρρος ή να υποχωρήσεις με δειλία. Να υποχωρήσω. Ναι. Όχι, με τίποτα. Εσύ, μην το κουράζεις. Την απάντηση που ζητάς την έχεις δώσει μόνη σου. Σωστά. Λοιπόν, τα αποφάσισα. Αύριο το πρωί ο Κανόνης θα με βρει εδώ, στη θέση που φύτρωσα εξ αρχής. Ωραία, χαίρομαι που το ακούω. Έλα. Ωραία, για ύπνο τώρα, πέσε να ξεκουραστείς. Ναι. Θα χρειαστείς έναν καλό βαθύ ύπνο για να έχεις αύριο το πρωί ενέργεια. Εγώ θα σου πω ένα γλυκό νανόρισμα να έχεις και όμορφα ονείρατα. Μην το πειράζεις αυτό, είναι πανάκριβο. Avanti, maestro! Άγγελε λουλούδι, θα σου πω ένα τραγούδι, όπλο πιο καλό στη μάχη, απ' το δίκιο δεν υπάρχει. Κουκουβάγια! Μη σκούσεις, παιδί μου! Κοιμάται η Μαργαρίτα! Αχ, καλό μου φεγγάρι! Πριν από λίγο γύρισα από την πόλη και ξέρεις τι έμαθα? Τι! Ο φίλος μου, ο Γκάρης ο Σαλιγκάρης, άκουσε ότι θα έρθουν, λέει, αύριο άνθρωποι με ένα μεγάλο φορτηγό για να πάρουν τον Κανόνι από το λιβάδι και να τον βάλουν στο μουσείο του πολέμου! Πώς? Πω, τι πρόκειται να γίνει. Η Μαργαρίτα κοιμήθηκε. Δεν κρατιέμαι, θα την ξυπνήσω και θα της το πω. Όχι. Πες τη Μαργαρίτα, κατευθείαν εσύ. Δυσκολεύτηκα να την κοιμήσω. Την περιμένει δύσκολη μέρα αύριο. Καλά, τρέχω τότε σφαίρα, φεγγαράκι μου. Πάω να πω τα νέα εκεί στα άλλα δικτοπούλια. Τα αγαπημένα μου νέα. Καλή σου νύχτα, κουκουβάγια. Ρε, τι πάθαμε. Για να δούμε. Τι θα γίνει αύριο. Νύχτα κι αυτή. Μάτι δεν έκλεισα όλο το βράδυ. Λουλούδια, κουκουβάγες, τραγούδια, φεγγάρια, αρκούδια, φορτηγά. Αμέρικα πάρκο το κάνανε το λιβάδι. Φορτηγά είπα. Μωρέ, τι άκουγα στο ύπνο μου. Έρχονται, λέει, άνθρωποι να με πάρουν και να με βάλουν σε μουσείο. Παιδιά, είπε τέτοιο πράγμα η κουκουβάγια. Αν το πεις, τι να πω. Α, όλα τα έχουμε. Έχουμε και ένα αγριόχορτο. Μας κάνει το γενναίο. Κι εγώ σαν παλιός πολεμιστής που είμαι θα πρέπει να σέβομαι τη γενναιότητα. Ας την να ζήσει, μωρέ. Έτσι κι αλλιώς σε λίγο εδώ πέρα δεν θα υπάρχει τίποτα. Τι καθόμαστε. Όχι ρε, τι κάθομαι και λέω. Ίσα ίσα. Απ'
Αφού σε λίγο οι άνθρωποι θα με πάρουν από εδώ, τούτη είναι η ευκαιρία μου να δείξω σε όλους σας τη δύναμή μου. Λοιπόν, ξέρετε τι θα κάνω τώρα? Θα την κάψω! Και τώρα που κοιμάται. Ναι, τώρα στον ύπνο της μέσα. Τώρα θα δεις, κυρία Μαργαρίτα. Θα βάλουμε πρώτα το κράνος μας. Βρε μάχες που δώσαμε τούτο εδώ, δεν καταλαβαίνει τίποτα. Ωραία. Θα γεμίσουμε και το κανόνι μας με μπόλικο μπαρουτάκι. Να, του πόσει καλά μέχρι πάνω. Ωραία, και πάμε τώρα μια πρόβα. Σύμφωνα με την κλίση του κανονιού, θα βάλω φωτιά του φυτίλι από εκεί και θα κάνει ένα μεγάλο μπουμ! Και θα φύγει η μπάλα καυτή και θα πάει κατευθείαν απάνω στο. Τι είναι αυτό στο μάτι της? Δάκρυ είναι. Όχι, δεν το ξυπνάει. Ξυπνάει. Όχι, ξυπνάει. Αχ, δεν πρόλαβα να την κάψω. Θα το βάλω στο κοκκίσι. Στην πρώτη γραμμή. Θα μπει στην πρώτη γραμμή. Καλημέρα κύριε Κανόνι, βλέπω τραγουδάς, Εδώ μου είσαι ακόμα εσύ, δεν σε είδα. Γιατί δεν έφυγες που είπαμε? Μα, γιατί είμαι φίλη σου βρε Κανόνι. Τι είσαι λέει? Ναι, γιατί νομίζω ότι μπορούμε να συγκατοικήσουμε εκεί δύο εδώ και να περάσουμε όμορφα. Ποιος? Μα, πες μου κάτι. Δεν είχες ποτέ σου ένα φίλο, έτσι δεν είναι? Φίλο, ναι, τέτοια πράγματα εγώ δεν θέλω. Δεν είναι αυτά για μένα. Εγώ είμαι στρατιώτης. Μα, είναι υπέροχο να έχεις ένα φίλο να σε αγαπάει. Και μπορείς εσύ να αγαπήσεις εμένα. Έτσι όπως είμαι. Ναι, ακριβώς. Γιατί αυτό είναι το ωραίο με τους φίλους μας. Μας αγαπάνε όπως κι αν είμαστε. Άσε μας Μαργαρίτα, εγώ έχω τα μαύρα μου τα χάλια, είμαι βρώμικος, σκουριασμένος, σακάτης, φαφούτης, δεν μ' αγαπάει κανείς εμένα. Έλα τώρα. Ξέρεις τι είσαι απλά. Μόνος και έλλειμμα. Και από αυτό είναι. Άκουσέ με. Αν γίνουμε φίλοι, θα έρθουν σύντομα τριγύρω μας τα λουλούδια, θα βγει ο ήλιος, τα πουλιά. Και τότε θα δεις και εσύ πόσο όμορφος θα φαίνεσαι. Ναι, Στάφανε καλά Μαργαρίτα, εσύ κοιμάσαι και η τύχη σου δουλεύει. Ξέρεις τι θα έρθει σύντομα εδώ? Ένα τεράστιο φορτηγό που όχι μόνο εσένα θα σε πατήσει και θα σε κάνει ένα με το χώμα, αλλά και εμένα θα με πάρει και θα με βάλει σε μουσείο. Τα άκουγα από την κουκουβάγια. Μη φοβάσαι, αυτή τη στιγμή θα σε απαλλάξω από τα βασανά σου. Θα σε κάψω μια και καλή, πάνε γρήγορα. Μη φοβάσαι, τι θα πάνε εσύ. Περίμενε. Αυτά είναι όντως πολύ άσχημα νέα. Όμως πες μου κάτι. Εσύ θέλεις να φύγεις από το λιβάδι? Εγώ, Α, από το λιβάδι. ναι. Κοίτα, δεν είναι κι άσχημο μωρέ το λιβάδι εδώ που τα λέμε εδώ πέρα, δηλαδή μη μ' ακούς που γκρινιάζω. Αν θυμηθώ τη φασαρία που είχε στο πόλεμο, εδώ ομολογώ υπάρχει μια αλφα ησυχία. Και ξέρεις τι, είναι κι αυτός ο αέρας του λιβαδιού. Εμένα τα πνευμόνια μου που έχουν γεμίσει με καπνούς και μπαρούκια και διάφη, ξέρεις πόση ανάγκη έχουν αυτό το καθαρό. Λοιπόν, μην κουράζεσαι. Αφού δεν θέλεις να φύγεις, δεν θα φύγεις. Και πώς θα γίνει αυτό, κυρία Μαργαρίτα, θα το βάλουμε τώρα με τους ανθρώπους? Τι θα έλεγες αν αυτοί οι άνθρωποι που θα έρθουν δεν βρουν κανόνι για να πάρουν? Δεν βρουν κανόνι για να... Δεν μου φτάνουν τα δικά μου, έχω και ξανά που μιλάω με γρήγορους. Τι θες να πεις? Θα σου εξηγήσω. Κάτι σκέφτηκα. Τι? Θα χρειαστούμε βέβαια τη βοήθεια από όλο το λιβάδι. Αλλά πρώτα απ' όλα από τους φίλους μου τα λουλούδια. Μα πού είναι? Εμπρός καλά μου λουλούδια, βγείτε! Τώρα θα πεις. Τι μας θα κάνεις? Άμα από εκεί. Μη. Εσύ το κάνεις αυτό? Όχι το κανόνι. Έλα. Άστα να κάνω τη δουλειά τους. Εντάξει, κάνει το τώρα, Ελάτε και τα επόμενα. Ωραία, δεν είναι. Έτσι! Έλα, μη. Αχ, είπες κανόνι. Τα λουλούδια σκέπασαν το σπίτι σου. Και έτσι οι άνθρωποι που θα έρθουν δεν θα σε ξεχωρίσουν μέσα στο υπόλοιπο καταπράξινο λιβάδι. Καλό. Με έκανες φλωράν.
Μα γιατί το έκανες αυτό για μένα? Μας το ξαναείπα και πριν, γιατί είμαι φίλη σου. Είναι φίλη μου. Το απέδειξε κιόλας. Δηλαδή τώρα πια εγώ έχω μία φίλη. Όχι, δεν του πάρουν εμένα κάτι. Είμαι παλιά καραβάνα εγώ, δεν χαμπαριάζω από αυτά. Λοιπόν, η ώρα σου τελείωσε Μαργαρίτα. Ξέρεις τι θα γίνει αυτή τη στιγμή? Θα σε κάψω. Θα σε τσουρουφτήσω. Θα σε καψαλίσω. Θα σε βομβαρδίσω. Αλλιώς, τι ζωή κανόνι θα είναι πια? Μα θα είσαι κανόνι. Ένα κανόνι της ειρήνης. Κανόνι της ειρήνης. Θα κάνω και μπούμ. Έλα εδώ κανόνι. Κοίτα εκεί. Σήμερα είναι μια καινούργια μέρα. Και είναι για όλους. Γιατί έτσι είναι η αγάπη. Σαν τον ήλιο μας που λάμπει. Για όλους. Η αγάπη, δηλαδή, μπορεί ακόμα και για μένα να... Τι είναι αυτό? Πόλεμος. Έχετε πόλεμος. Σου το έλεγα. Καλύψου, καλύψου, καλύψου. Όχι, από εδώ βγαίνει. Ρεζί, η καρδιά μου είναι. Αυτή είχε παγώσει τόσα χρόνια. Πόσο καιρό έχω να την ακούσω. Σαν το λιβάδι ήταν. Παντού ανθισμένο και εδώ κατάξερο. Οι καρδιές ανθίζουν με την αγάπη, κανόνι μου, γι' αυτό. Λοιπόν, από τούτη εδώ τη στιγμή, ο πόλεμος τελειώνει για μένα και αρχίζει τώρα και για μένα η ειρήνη! Με καταφέρατε, ρε. Και θα κάνω και μια καλή πράξη για αρχή. Πες βρε στο λαγό να έρθει να πάρει το καπέλο του. Τι το δώσω πίσω, τι θα το κάνουμε. Καλημέρα βρε Μαργαρίτα. Καλημέρα, κανόνι. Καλημέρα, ειρήνη. Κάτω τη γη υπάρχει ένα λιώδη που τρομάζει την κοκκίνη περιμένει της αγάπης την βροχή του ήλιο ζεστό τραγούδι και βγαίνει στις ειρήνες στην γραμμή.